Λοιπόν, έχουμε τον κύριο Τζίκα, πρόεδρο του Ηλιακού Βαρθολομιού. Δεν συνηθίζεται πολύ πρόεδροι άλλων ομάδων να επισκέπτονται σωματεία. Η δική σας επίσκεψη πώς προέκυψε? Εγώ με τα Καβάσιλα έχω πολύ καλές σχέσεις. Καταρχήν, αν δεν παίζει ο Ηλιακός, εγώ με βλέπω τα Καβάσιλα. Έχω δει σχεδόν όλα τα παιχνίδια. Εντάξει, είμαι πολύ φίλος με τον Ιβ. Είχαμε και κάποια παιδιά δικά μας που παίζουν. Ο Αντωνάτος είναι του Ηλιακού, ήταν ο Βίτανος. Είχαμε 2-3 παιδιά στην ομάδα. Έρχομαι και βλέπω συνέχεια τα Καβάσιλα σε όλα τα παιχνίδια. Είναι και η μάνα μου από το Σταφιδόκαμπο, δίπλα, και έχω σχέση. Τι περιμένετε το νέο έτος από τον Ηλιακό Βαρθολομιού? Εγώ θέλω η ομάδα καταρχήν να είναι υγιής, να μην έχουμε τραυματισμούς. Από εκεί και ύστερα να παραμείνουμε στην κατηγορία και να μπορέσουμε να δουλέψουμε με μικρά παιδιά. Ήδη έχουμε και μαζεύουμε κάτι νεαρούς, ήδη πήραμε 2 παιδάκια τώρα, μικρά. Το κακό είναι εδώ ότι δεν μπορούμε να δουλέψουμε τις οικονομίες και να παραμείνουν τα παιδιά, γιατί περνάνε στα πανεπιστήμια, δεξιά, αριστερά και μας φεύγουν. Αυτό είναι το μεγάλο κακό εδώ. Τελειώσει ο Ηλιακός, δεν θα έχει καθόλου πρόβλημα να κάνει έστω και μία μεταγραφή. Θα έχει αμιγώς όλα δικά του παιδιά.